like his kids. Καλώς ήρθατε στο Επιστήμη με τον Τζίμι. Ήρθα για να σε εξοντώσω. Ιουχού! Δεν το πιστεύω, καραμελίτσα μου. Λες να αλλάξει τώρα? Νετρόνιος Τζίμι. Επίσημα δηλώνω ότι το πάρτι τελείωσε. Εγώ φεύγω από εδώ. Καθημερινά στις 7:30 το πρωί. Μπομπ Σφουγγαράκης. Rocket Power. Οικογένεια Thornberry. Νετρόνιος Τζίμι. Τρελοκάστορες. Τώρα η μικρή εξερευνήτρια. Το γατόσκυλο. Ακαδημία Τεράτων. Rugrats. Όλοι οι ήρωες της Nickelodeon είναι στο Channel 9. Channel 9. Το αγαπημένο κανάλι των παιδιών. Hey, έρχεστε μαζί μας. Σε αυτόν το σκοτεινό πύργο γίνονται θέρατα. Όλοι ξέρουν ότι δεν υπάρχουν φαντάσματα. Ήρθαμε. Τρομάξατε! Ηρεμήστε! Ηρεμήστε! Ηρέμησε. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Αχ, ήταν καταπληκτικό. Τρομάξατε ολόκληρη γεωγραφική περιοχή. Έχω να σπάσω τέτοια πλάκα από το... Καλά, ποτέ δεν έχω ξανασπάσει τόση πλάκα. Σας ευχαριστώ για όλα. Ακαδημία Τεράτων. Καθημερινά στις 8:30 το πρωί στο Channel 9. Σκύλε, θα βγούμε στην τηλεόραση. Γνωρίζω κάποιον πραγματικά απίθανο για την εκπομπή σας. Αυτό είναι τελείως τρελό. Τι σας αρέσει πιο πολύ, ο σκύλος ή η γάτα? Η γάτα ή ο σκύλος? Το γατόσκυλο. Μεγάλο στάρ της τηλεόρασης. Δεν είσαι τόσο γοητευτικός. Είναι και οι δυο αξιολάτρευτοι. Είναι και οι δυο μοναδικοί. Ο σκύλος και η γάτα κάνουν το γατόσκυλο. Αυτό είναι που λέω Πολυτάλα. Το γατόσκυλο. Καθημερινά στις 9 το πρωί στο Channel 9. Μη φύγει κανείς. Πέταξε με γκάρι. Σε περιμένω να γυρίσεις. Γιατί με κοιτάζει επίμονα, Χοντρούλης? Αυτός ο τύπος είναι τόσο πλούσιος που έχει πισίνα μέσα στην πισίνα του. Ο Σφουγγαράκης. Ο Θεούλη μου Πάτρικ! Είσαι ο Μπομπ Σφουγγαράκης, τετράγωνο παντέλονες. Θα είναι το καλύτερο πάρτι! Like his kids. Καλώς ήρθατε στο Επιστήμη με τον Τζίμι. Ήρθα για να σε εξοντώσω. Ιουχού! Δεν το πιστεύω, καραμελίτσα μου. Λες να αλλάξει τώρα? Νετρόνιος Τζίμι. Επίσημα δηλώνω ότι το πάρτι τελείωσε. Εγώ φεύγω από εδώ. Καθημερινά στις 7:30 το πρωί. Μπομπ Σφουγγαράκης. Rocket Power. Οικογένεια Thornberry. Νετρόνιος Τζίμι. Τρελοκάστορες. Τώρα η μικρή εξερευνήτρια. Το γατόσκυλο. Ακαδημία Τεράτων. Rugrats. Όλοι οι ήρωες της Nickelodeon είναι στο Channel 9. Channel 9. Το αγαπημένο κανάλι των παιδιών. Hey, έρχεστε μαζί μας. Σε αυτόν το σκοτεινό πύργο γίνονται θέρατα. Όλοι ξέρουν ότι δεν υπάρχουν φαντάσματα. Ήρθαμε. Τρομάξατε! Ηρεμήστε! Ηρεμήστε! Ηρέμησε. Δεν μπορώ να ηρεμήσω. Αχ, ήταν καταπληκτικό. Τρομάξατε ολόκληρη γεωγραφική περιοχή. Έχω να σπάσω τέτοια πλάκα από το... Καλά, ποτέ δεν έχω ξανασπάσει τόση πλάκα. Σας ευχαριστώ για όλα. Ακαδημία Τεράτων. Καθημερινά στις 8:30 το πρωί στο Channel 9.
Σκύλε, θα βγούμε στην τηλεόραση. Γνωρίζω κάποιον πραγματικά απίθανο για την εκπομπή σας. Αυτό είναι τελείως τρελό. Τι σας αρέσει πιο πολύ, ο σκύλος ή η γάτα? Η γάτα ή ο σκύλος? Το γατόσκυλο? Μεγάλο στάρ της τηλεόρασης. Δεν είσαι τόσο γοητευτικός. Είναι και οι δυο αξιολάτρευτοι. Είναι και οι δυο μοναδικοί. Ο σκύλος και η γάτα κάνουν το γατόσκυλο. Αυτό είναι που λέω πολύ τάλαντο. Το γατόσκυλο. Καθημερινά στις 9 το πρωί στο Channel 9. Μη φύγει κανείς. Πέταξε με γκάρι. Σε περιμένω να γυρίσεις. Γιατί με κοιτάζει επίμονα, Χοντρούλης? Αυτός ο τύπος είναι τόσο πλούσιος που έχει πισίνα μέσα στην πισίνα του. Ο Σφουγγαράκης! Ο Θεούλη μου, Πάτρικ! Είσαι ο Μπομπ Σφουγγαράκης, τετράγωνο παντέλονες. Θα είναι το καλύτερο πάρτι!